όλους και σας ευχαριστούμε ιδιαίτερως που μείνατε έως αυτή την ώρα για την πιο ενδιαφέρουσα, κατά την προσωπική μου γνώμη, συζήτηση της ημέρας, που έχει να κάνει με την πλανητική υγεία. Τώρα, αν διαρωτάστε τι είναι πλανητική υγεία, ίσως πέραν του προφανούς, όπως ανέφερε και η Ρούλη πριν από λίγο, ο τίτλος της ενότητας αυτής, του συνεδρίου, που έχει να κάνει με το interconnections, νομίζω τα μαρτυρεί όλα, δηλαδή διασυνδέσεις, οι σχέσεις. Μια από αυτές τις σχέσεις, ίσως η πιο άρρηκτη σχέση από όλες και ίσως αυτή που δεν είναι η πρώτη που έρχεται στο μυαλό μας, ειδικά για εμάς που είμαστε του δυτικού, του ανεπτυγμένου κόσμου, είναι η σχέση μας με το περιβάλλον, είναι η σχέση με τον πλανήτη. Σήμερα είναι παρεμπιπτόντως και η Παγκόσμια Μέρα Περιβαλλοντικής Υγείας και ήταν η κλιματική κρίση, το αποτέλεσμα δηλαδή των πράξεών μας, που ήρθε να μας υπενθυμίσει ότι παρά αυτή την αλαζονική μας αντίληψη ότι είμαστε ιδιοκτήτες αυτού του πλανήτη, ότι είμαστε το είδος που μανατζάρει όλο τον πλανήτη, που είναι ο πλανήτης για να τον υπηρετεί, τελικά είναι αυτές οι ίδιες οι πράξεις μας που έχουν άμεσες συνέπειες στο περιβάλλον και οι οποίες τελικά επιστρέφουν και σε εμάς. Η σχέση λοιπόν είναι αμφίδρομη, είναι συμβιωτική, ο κύκλος είναι φαύλος. Πλέον βρισκόμαστε στο σημείο που μπορούμε να δούμε ξεκάθαρα, νομίζω, τις άμεσες και τις έμεσες συνέπειες, πάντα σοβαρές επιπτώσεις και στην υγεία των ανθρώπων του πλανήτη. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας υπολογίζει ότι περίπου 25% των θανάτων παγκοσμίως, σχετίζονται με το περιβάλλον. Φτάνουμε λοιπόν και στην έννοια της πλανητικής υγείας. Πώς επηρεάζει λοιπόν η κλιματική κρίση την υγεία? Χρήσιμη εισαγωγή θα αποτελέσει, και μείνετε μαζί μας, είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον, ένα βίντεο των γιατρών χωρίς σύνορα. Αν μπορούμε να το παρακολουθήσουμε. Ευχαριστώ. When the weather becomes warmer and rainfall patterns change, insects like mosquitoes that transmit diseases such as malaria and chikungunya breed faster and survive in places they didn't before, exposing more people to these potential killers. It's been estimated that climate change will cause approximately 15 million additional cases of malaria each year. Dengue fever is also a potentially deadly viral disease transmitted by mosquitoes. It is spreading rapidly, with reported cases increasing almost tenfold in the last two decades. The virus is now present in over 100 countries. The changing climate also means we will see more ticks and the diseases they carry, like Lyme disease. The life cycle and number of ticks are strongly influenced by temperature. When there's little water, we can't grow and produce food. On the other hand, too much can bring more pests and diseases that damage crops. Heavy rains can also destroy entire harvests. Livestock and plants we depend upon for food can't be raised without water. Rising seawater levels bring salty water to coastal areas, making agriculture impossible. All this means our food production systems will be affected, and this can cause or increase malnutrition, even in places there was none before. Natural disasters are becoming more frequent and severe. When extreme weather events like cyclones and floods hit, they can cause injury, death, and deadly diseases like cholera. Cholera, hepatitis E, and other illnesses can spread through water, so when we drink it or come into contact with it, we get sick. As the air, fresh water sources, and oceans become warmer, this leads to an increase of pathogens that cause diarrheal diseases. They're one of the most important causes of death in children around the world. The rising temperatures will cause increased heat-related illnesses like heat stress and heat stroke. The most at risk are the very young, the very old, and people with chronic conditions such as heart, lung, and kidney disease. This is worrisome, as heart disease is the number one cause for death worldwide. Heat waves are becoming more frequent and severe. The last decade has included the hottest years on record. Air pollution is a great concern to our health. It's the cause of 9% of all deaths worldwide. Children are particularly vulnerable. Air pollution is closely linked to climate change,
The extraction and burning of fossil fuels is a major source of air pollutants, and many of them cause global warming. Wildfires also produce a range of harmful air pollutants, known to cause cancer and increase the risk of heart attack or stroke. Climate change will also affect our health in indirect ways. When resources are scarce, they become a reason for conflict. And conflict forces people from their homes. There are often many different reasons why conflict erupts and why people decide to leave their home. Climate change contributes to this and makes existing grievances worse. As you can see, climate change is a serious threat to human health. The World Health Organization estimates 250,000 more people will die every year because of climate change-related health impacts. Everybody will be affected by climate change, but some are more at risk than others. The most vulnerable will be the least able to cope. We know because we're already seeing them in our waiting rooms. Και τις βάσεις της συζήτησης αυτής και για τη χώρα μας. Έτσι, είναι ένα καινούριο πεδίο που αρχίζει να συζητείται. Θα ξεκινήσω λοιπόν από τον κύριο Συνολάκη. Ποια είναι τα βασικά γεγονότα, ποια είναι τα βασικά πλανητικά γεγονότα, ποιες είναι οι βασικές δραστηριότητες, ανθρώπινες δραστηριότητες που έχουν επηρεάσει τόσο πολύ την ισορροπία του πλανήτη, επηρεάζοντας και την ανθρώπινη υγεία? Πολύ καλή ερώτηση. Προτού φτάσω σε αυτό το σημείο, θέλω να σας φέρω. Είδα από το Headwinds και θυμήθηκα ότι η ισχύ των ανέμων στην Αφροδίτη σε σχέση με την περιστροφή της είναι περίπου 250 φορές μεγαλύτερη από τη Γη. Η Αφροδίτη κάποτε είχε συνθήκες, πιστεύουμε, αντίστοιχες με τη Γη, αλλά υπήρξε ένα runaway greenhouse effect, το οποίο ουσιαστικά έκανε την Αφροδίτη να έχει μία ατμόσφαιρα, μία θερμοκρασία που είναι περίπου 500 βαθμοί Κελσίου και 90 περίπου η πίεση στην επιφάνεια είναι περίπου 900 φορές, σαν να είσαστε σε βάθος θάλασσας 900 μέτρα. Αυτό λοιπόν έγινε ξαφνικά, δεν ξέρουμε πόσα χρόνια, πόσους προσπαθώ στο διαστημικό χρόνο, αυτό είναι κάτι ξαφνικό, έγινε σχετικά γρήγορα και κάποια στιγμή έγινε ένα, αυτό που λέμε το... Έγινε ένα feedback loop και ξέφυγε η κατάσταση. Αυτό είναι ακριβώς το οποίο θέλουμε να αποφύγουμε. Ποιες είναι τα πράγματα τα οποία τώρα που βλέπουμε. Και το πάρα πολύ ωραίο βίντεο που δείξατε κάλυψε αρκετά από τα πράγματα που ήθελα να σας πω. Αυτό είναι ακριβώς αυτό που θέλουμε να αποφύγουμε. Δηλαδή, άκουσα και πάρα πολλές από τις προηγούμενες ομιλίες. Όλοι μιλάμε σε μια κλίμακα εταιριών, κρατών. Τώρα είναι όλος ο πλανήτης ο οποίος κινδυνεύει. Ο πλανήτης αυτός καθ' αυτός δεν είναι. Ο πλανήτης πάντα θα είναι αυτός που είναι. Μπορεί να αλλάξει συνθήκες. Ας ελπίσουμε ποτέ δεν θα φτάσουμε στις συνθήκες της Αφροδίτης. Το θέμα είναι πώς θα ζήσουμε σαν άνθρωποι και τι είναι τα πράγματα τα οποία και οι συνθήκες μπορούν να μας επηρεάσουν. Και πέραν από τα πράγματα που ακούσαμε, φυσικά η αύξηση των φυσικών καταστροφών, οι διάφορες ασθένειες από την ελονοσία και τον dengue fever. Ένα κομμάτι το οποίο δεν αναφέρθηκε και το οποίο μας απασχολεί πάρα πολύ είναι το permafrost. Στην Ελλάδα, ξέρετε, δεν έχουμε καν ονοματολογία για το permafrost. Στα βόρεια, όταν πλησιάζετε τον αρκτικό κύκλο, σας θυμίζω ότι είναι ο αρκτικός κύκλος περίπου 30 βαθμοί, 30 μοίρες, αν ξεκινήσετε από βόρεια. Εμείς εδώ πέρα είμαστε περίπου στους 60. Αν ξεκινήσετε από το βόρειο πόλο και κατεβείτε στους 30 βαθμούς, 30 μοίρες κάτω, είναι ο αρκτικός κύκλος. Εκεί η Γη παραμένει τα τελευταία 3 μέτρα της Γης, πολλά σημεία, πολύ περισσότερο, μπορεί να φτάσει και χιλιόμετρα, μένουν μόνιμα παγωμένοι. Τι γίνεται λοιπόν αυτό? Αν πάτε πίσω σε εκατομμύρια χρόνια, ουσιαστικά κρατάνε ένα δείγματα
από μικροοργανισμούς, μικρόβια και ιούς που υπήρχαν. Αυτοί λοιπόν έχουν την η ονοματολογία η οποία δίνεται είναι ιοί και μικρόβια μαυσάλες. Γιατί λέγονται μαυσάλες? Γιατί έχουν ζήσει, μέχρι στιγμής επιστήμονες έχουν καταφέρει και έχουν ανανύψει ιούς οι οποίοι ήταν 100.000 χρόνια, είχαν ηλικία 100.000 ετών. Όπως καταλαβαίνετε, πολλοί από αυτούς τους ιούς, και εδώ πέρα μπαίνω στο τέτοιο της κυρίας Κοτανίδου, πάρα πολλοί από αυτούς τους ιούς και τα μικρόβια, δεν έχουν ζήσει ποτέ, δεν ξέρουν τα ιδιωτικά, δεν ξέρουμε ούτε καν τι αντιστάσεις έχουμε, αλλά θα είναι κάτι το ανάλογο με αυτό το πράγμα που είδαμε και με τον κορονοϊό. Είμαστε κάτι το οποίο δεν το ξέρουμε, δεν το γνωρίζουμε και πραγματικά και μόνο αυτό το πράγμα να προσθέσετε σε όλα τα άλλα τα οποία ακούσαμε, το γεγονός ότι με το λιώσιμο του permafrost και το γεγονός ότι σιγά σιγά θα αρχίσουν να μπαίνουν πάλι στην ατμόσφαιρα και στο περιβάλλον οι ιοί και μικροοργανισμοί, τους οποίους δεν έχουμε δει για εκατοντάδες χιλιάδες ή για μπορεί για εκατομμύρια χρόνια, καταλαβαίνετε πόσο ότι μπαίνουμε πραγματικά σε αχαρτογράφητα νερά. Και αυτό το κομμάτι πραγματικά μας απασχολεί, γιατί κυριολεκτικά δεν ξέρουμε τι θα αντιμετωπίσουμε. Και αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της πλανητικής υγείας, επιπλέον από όλα αυτά τα πράγματα που ακούσαμε στο πάρα πολύ ωραίο βίντεο. Κύριε Καραπανάγο, οι γιατροί χωρίς σύνορα βρίσκονται στα σημεία όπου βλέπουμε αυτή την επίδραση στην ανθρώπινη υγεία. Μπορείτε να μας περιγράψετε πώς διαπιστώνεται αυτή η σύνδεση στο πεδίο, δηλαδή ποιες είναι αυτές οι άμεσες και έμεσες επιπτώσεις, η πραγματικότητα που βιώνουν οι άνθρωποι σε αυτά τα σημεία? Η αλήθεια είναι ότι δουλεύουμε στον παγκόσμιο νότο, σε αυτό το χώρο που βασανίζεται πάρα πολύ από τις επιπτώσεις πολύ πιο άμεσα από ότι εμείς. Έχουμε μηχανισμούς στον παγκόσμιο βορρά πολύ μεγαλύτερους για να ανταποκριθούμε σε αυτά τα πράγματα. Στον παγκόσμιο νότο τα πράγματα είναι διαφορετικά. Αυτό που έχει ενδιαφέρον και τα είδαμε στο βίντεο, αυτό που έχει πολύ ενδιαφέρον είναι ότι εμείς που είμαστε εκεί από τη δεκαετία του 70, μας πήρε πάρα πολύ χρόνο να κάνουμε τη σύνδεση. Αυτό ακριβώς που έρχεται να πει η πλανητική υγεία είναι δύο πολύ βασικά πράγματα. Ένα είναι η κλίμακα και η πολυπλοκότητα που πια έχει η κοινωνία μας σε συνδυασμό με το φυσικό περιβάλλον. Το δεύτερο είναι αυτό που είπε ο κύριος Συνολάκης, ότι η ανθρώπινη αλληλεπίδραση αρχίζει και φέρνει στην επιφάνεια απειλές που δεν είχαμε σκεφτεί ή δεν θα αντιμετωπίζαμε διαφορετικά. Αντίστοιχο με το πρόβλημα του μόνιμου πάγου που λιώνει, είναι το πρόβλημα της αποψήλωσης των δασών, που φέρνουν στην Αφρική και στον Αμαζόνιο όλο και μεγαλύτερες πληθυσμούς ζώων απομονωμένων, με δική τους πανίδα και χλωρίδα, σε επαφή με τον ανθρώπινο πληθυσμό. Και είναι πολύ πιθανόν, αν όχι η πανδημία που ζήσαμε, σίγουρα μία από τις τελευταίες επιδημίες έμπολα που είχαμε στην Αφρική ήταν αυτή της φύσης. Και είναι πολύ συχνά που είναι ένας τρόπος να μπορούμε να κάνουμε μία surveillance, να μπορούμε να παρακολουθούμε την πιθανότητα να ξεσπάσει μια καινούργια επιδημία έμπολα, είναι ακριβώς να παρακολουθούμε τι γίνεται στους πληθυσμούς νυχτερίδων και μαϊμούδων στα ζώα που βρίσκονται κοντά ή που έρχονται όλο και πιο κοντά στις ανθρώπινες κοινωνίες. Θέλω να ξαναπώ ότι η κλίμακα, το ότι ο ανθρώπινος πληθυσμός έχει αυξηθεί τόσο πολύ, το οποίο είναι πάρα πολύ καλό, οι συνθήκες που ζούμε πια είναι πολύ καλύτερες από οποιοδήποτε άλλη περίοδο, έχουν όμως, από αυτή την θετική πλευρά, έχουν δημιουργήσει μία υπερκατανάλωση, έχουν αρχίσει να επηρεάζουν δυσμενώς τους φυσικούς σπόρους του πλανήτη. Το δεύτερο, που παρακολούθησα τον κύριο Βετό, το είπε πολύ σωστά, είναι η πολυπλοκότητα, η διασύνδεση όλων αυτών των πραγμάτων που έχει καταργήσει τον παραδοσιακό γραμμικό τρόπο με τον οποίο συνήθως σκεφτόμασταν. Ήταν πάρα πολύ απλά τα πράγματα. Κάτι αυξανόταν, κάτι άλλο αυξανόταν ή μειωνόταν. Τώρα πια οι διαδρομές με τις οποίες γίνονται οι αιτιολογικές διαδρομές είναι πολύ πιο περίπλοκες και μια μικρή
μεταβολή σε ένα σημείο μπορεί να μας φέρει μια πολύ μεγάλη μεταβολή σε κάποιο άλλο. Και το τελευταίο είναι αυτό που είπαμε, το ότι η ανθρώπινη αλληλεπίδραση αρχίζει να φέρνει καινούριους κινδύνους στην επιφάνεια. Κυρία Κοτανίδου, αυτούς τους κινδύνους εμείς τους βλέπουμε στη χώρα μας. Δηλαδή, υπάρχουν περιπτώσεις που έχετε συναντήσει στις μονάδες δυτικής θεραπείας, στα νοσοκομεία γενικά, που είναι εμφανής αυτή η διατάραξη της σχέσης μεταξύ ανθρώπου και φύσης. Καταρχήν, θα ήθελα να ξεκινήσω από αυτό το βίντεο το οποίο είδαμε. Βλέποντας αυτό το βίντεο, όλοι εμείς της Δύσης θεωρούμε ότι εντάξει, αυτό είναι κάτι το οποίο αφορά τον τρίτο κόσμο, δεν είναι κάτι το οποίο θα φτάσει σε εμάς, που εμείς είμαστε προστατευμένοι. Έτσι κάπως, 14 Ιανουαρίου το 20, όταν ο Παγκόσμιος Οργανισμός ειδοποίησε για την εμφάνιση ενός καινούριου κορονοϊού, ενδεχομένως επικίνδυνο, στο Ιουχάν της Κίνας, θεωρούσαμε όλοι ότι καλά, η Κίνα είναι τόσο μακριά από εμάς, σιγά μην έρθει σε εμάς αυτό το πράγμα. Και όταν λίγους μήνες μετά ο Παγκόσμιος Οργανισμός ανακοίνωσε ότι αυτό είναι μια πανδημία και είδαμε τις εικόνες της Ιταλίας, ευτυχώς για μας, για τη χώρα μας, γιατί αν δεν είχαμε δει αυτές τις εικόνες, δεν νομίζω ότι εμείς οι Έλληνες θα είχαμε πάρει στα πάρα πολύ σοβαρά την πανδημία. Καταλάβαμε ότι αυτά τα οποία βλέπαμε στα έργα, στα βίντεο, στα ντοκιμαντέρ, είναι εδώ. Είναι μέσα στη χώρα μας, είναι δίπλα μας, σκοτώνουν τους ανθρώπους, τους συγγενείς μας, τους γνωστούς μας, τους φίλους μας. Και δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι σπουδαίο και τρομερό. Γιατί, όπως είπε ο κύριος Συνολάκης, ήταν κάτι εντελώς άγνωστο. Δηλαδή, το πρώτο χρόνο, αυτό το οποίο κάναμε ουσιαστικά, μαθαίναμε τι είναι αυτό το πράγμα το οποίο ήρθε και σκοτώνει τον κόσμο και δεν καταλαβαίνουμε γιατί το σκοτώνει. Και συγχρόνως ψάχναμε για κάτι το οποίο να μπορεί να το αντιμετωπίσει αποτελεσματικά. Ευτυχώς η επιστήμη τα τελευταία χρόνια έχει τρομακτική πρόοδο και γι' αυτό κατάφερε μέσα σε ένα πολύ μικρό χρονικό διάστημα, σε λιγότερο από ένα χρόνο, να βγάλει ένα εμβόλιο το οποίο ακόμα και αυτή τη στιγμή είναι ένα από τα μοναδικά όπλα τα οποία έχουμε εναντίον του COVID-19. Αυτό που είδαμε στο βίντεο για τη μαλάρια, για το dengue fever, για το ζίκα, όλα αυτά δεν είναι κάτι εξωγήινα. Είναι κάτι τα οποία τα βλέπουμε και στη χώρα μας. Απλώς ευτυχώς για μας είναι ακόμα σε πολύ χαμηλά επίπεδα. Δεν πρέπει να ξεχνάμε όμως ότι συχνά ακούμε ότι έχουμε πυρετό δυτικού Νείλου, είχαμε μία περιοχή πριν από λίγα χρόνια η οποία είχε μεγάλη επίπτωση μαλάριας, δηλαδή για τη χώρα μας. Ήταν πράγματα τα οποία ήταν εντελώς ασυνήθιστα, εντελώς άγνωστα. Γι' αυτό νομίζω η πλανητική υγεία αφορά όλους, και το δυτικό κόσμο και το αναπτυσσόμενο κόσμο. Και δεν πρέπει να τα βλέπουμε, δεν πρέπει να βλέπουμε αυτές τις εικόνες και να λέμε δεν μας αφορά. Κύριε Καραπανάκο, ευκαιρία λοιπόν, θα ήθελα να ρωτήσω, μπορείτε να μας μεταφέρετε τις συγκεκριμένα παραδείγματα από ό,τι έχετε συναντήσει, συγκεκριμένες εμπειρίες. Το δελτίο έβλεπα χθες μόνο και σε ένα δελτίο ήταν κυκλώνα στον Καναδά, πλημμύρες στην Ινδία. Είχαμε και στο Πακιστάν πριν από ένα διάστημα. Τυφώνες στην Ιαπωνία και στις Φιλιππίνες. Και αυτό είναι μόνο ένα κομμάτι, όπως είδαμε, από όλη αυτή την αναταραχή και την ανισορροπία του πλανήτη. Μπορείτε να μας δώσετε και κάποια άλλα περισσότερα. Καταλάβουμε λιγάκι τι είναι αυτό που συναντάτε, έτσι, πέρα από όσα είδαμε στο βίντεο. Ναι, την πρώτη μου αποστολή το 2018 στο Κονγκό. Η πρώτη ερώτηση που μου έδωσε ο ιατρικός διευθυντής της ομάδας ήταν, βλέπουμε πολύ πιο συχνά πλέον τις περιοδικές αυτές τις επιδημίες που είχαμε χολέρας και ταυτόχρονα η μαλάρια, η ελονοσία είχε αρχίσει να επεκτείνεται πολύ περισσότερα μέσα στον χρόνο. Η διάρκεια της επιδημίας που έχουμε είναι μια ενδημική κατάσταση εκεί, οπότε παρουσιάζει εκρήξεις μέσα στον χρόνο, οι οποίες γινόντουσαν όλο και μεγαλύτερες σε διάρκεια. Ενδημική, δηλαδή, όπως έχουμε εμείς τη γρήπη εδώ, ακριβώς, για να καταλάβουμε. Κάθε χρόνο περιμένουμε ένα πολύ μεγάλο αριθμό των ανθρώπων, ειδικά στα παιδιά είναι, γιατί καθώς μεγαλώνουν οι άνθρωποι και εκτίθενται ξανά και ξανά στην ελαιονοσία, κάπως αποκτούν μια ανοσία. Τα παιδιά όμως ταλαιπωρούνται πάρα πολύ. Και ήταν αυτό το βασικό πρόβλημα.
Και έφτασα κάτω γιατί η δίκευσή μου ήταν η διατροφική επιδημιολογία και δεν είχα τόσο πολύ ασχοληθεί με αυτές τις νόσους. Και όταν έφτασα και χρειάστηκε να αντιμετωπίσω τη χολέρα, ήμουν σε φάση τι είναι αυτό, γιατί. Και βλέπαμε το εξής. Η Αφρική τα τελευταία χρόνια έχει μια τεράστια, γιγαντιαία εσωτερική μετανάστευση. Έχει φύγει όλος ο κόσμος από τα μικρά χωριά, από τις μικρές κοινότητες στις οποίες διαβιούσε και έχουν μετακομίσει σε μεγάλες πόλεις. Αυτό είναι ένας εκρηκτικός, ένας παράγοντας, ο οποίος επηρεάζει δυσμενώς όλες αυτές τις μεταδεδόμενες ασθένειες. Ταυτόχρονα αλλάζει η θερμοκρασία στις λίμνες. Mm-hmm. Αυτό το πρόβλημα της μαλάριας, της χολέρας ήταν σε αυτό που λέμε μεγάλες αφρικανικές λίμνες. Είναι ακριβώς εκεί που ενδυμεί το πλασμόδιο της χολέρας και πολύ απλά, καθώς αυξάνει η θερμοκρασία, αυτό μπορεί και μολαπλασιάζεται πιο εύκολα, πολύ πιο εύκολα και επιμολύνει τους ανθρώπους. Αντίστοιχο σενάριο ισχύει και για την ελληνοσία. Mm-hmm. Οι συνθήκες αλλάζουν με τρόπο που και τα κουνούπια γίνονται πολύ πιο ανθεκτικά και οι συνθήκες θα βοηθάνε να πολλαπλασιαστούν περισσότερο. Αυτές οι ασθένειες είναι ένα από τα σημαντικά προβλήματα που βλέπουμε. Το άλλο, αλλά αυτές συνήθως έχουμε συνηθίσει να τις ακούμε, είναι στην αφήγηση mm-hmm. που έχουμε μάθει να ακούμε και να τις συνδυάζουμε με την κλιματική αλλαγή. Η πλανητική γη έρχεται να βάλει και ένα κομμάτι που θεωρούμε ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό, αυτό της μετανάστευσης. Οι πληθυσμοί αυτή τη στιγμή που αναγκάζονται να καταλήψουν τις βάσεις τους και εξαιτίας αυτού, σε ήδη συνθήκες πολύ χαμηλής υγειονομικής περίθαλψης, να έχουν ακόμα χειρότερες υγειονομικές συνθήκες διαβίωσης, είναι αυτό που καθιστά εκρηκτικό αυτό το μείγμα. Και είναι η μετανάστευση ο βασικός λόγος που μπορεί. Γιατί κάποιος μπορεί να διαρωτηθεί, τι με νοιάζει εμένα τι συμβαίνει στο Κονγκό, δηλαδή πόσο μπορεί να επηρεάσει εμένα στην Αθήνα, στη Μυτιλίνη, στην Ντήλο, τι συμβαίνει αυτή εκεί. Είναι μια πολύ σημαντική ερώτηση. Είναι πάρα πολύ σημαντική. Και έχει δύο τελείως διαφορετικές απαντήσεις, κατά με. Ο ένας είναι αμυγός ανθρωπιστικός. Δηλαδή, σε νοιάζει γιατί πολύ απλά είναι άνθρωποι. Δηλαδή, αυτό για μένα είναι πολύ ξεκάθαρο. Απλά η ενσυναίσθηση και ότι ακόμα και μια αίσθηση ευθύνης ότι πολλά από τα προβλήματα που έχουν οι άνθρωποι εκεί οφείλονται στον τρόπο που έχει συμπεριφερθεί ο παγκόσμιος βοράς, είναι μέρος του γιατί μας ενδιαφέρει. Όμως, αυτό που πολύ απλά είπαμε και από το βίντεο φαίνεται και αυτό που παρουσίασε η κυρία Κοτανίδου, πλέον είμαστε όλοι συνδεδεμένοι. Mm-hmm. Πλέον είμαστε όλοι συνδεδεμένοι. Ό,τι και να γίνει σε ένα σημείο του πλανήτη, μπορεί κάλλιστα να φτάσει σε μηδέν χρόνο εδώ που ζούμε εμείς. Και κυρία Κοτανίδου, υπάρχουν κρούσματα πολιομιελίτιδα στο τελευταίο διάστημα στο Λονδίνο και στη Νέα Υόρκη. Αυτό είναι ένα ενδεικτικό επίσης του πώς έχουμε αμελήσει και άλλους τομείς που θα μπορούσαν να προστατεύσουν τους πληθυσμούς από ενδεχομένως απειλές υγειονομικές. Ναι, κοιτάξτε, τα τελευταία 2,5 χρόνια, δηλαδή όλοι λειτουργούμε στα πλαίσια του COVID. Mm-hmm. Υπήρξαν πάρα πολλά lockdown, τα οποία lockdown από τη μια μεριά κάνανε καλό γιατί περιορίσαμε την πανδημία, από την άλλη μεριά όμως μας αποστηρώσανε σε εισαγωγικά. Αυτή η αποστήρωση τώρα μας φέρνει αυτά τα καινούργια πράγματα τα οποία λέτε. Δηλαδή όλοι οι γιατροί θεωρούσαμε ότι η πολιομιελίτιδα είναι κάτι το οποίο δεν υπάρχει περίπτωση να το ξαναδούμε. Και να που αυτή τη στιγμή στο Βόρειο Λονδίνο υπάρχουν παιδιά με πολιομιελίτιδα και γίνεται υποχρεωτικός εμβολιασμός για πολιομιελίτιδα σήμερα, το 2022, στα παιδιά μέχρι 9 ετών. Κάτι το οποίο για μας είναι κάτι σαν τα βίντεο που βλέπουμε από την Αφρική, κάτι τέτοιο είναι. Δεν είναι μόνο η πολιομιελίτιδα, θα δούμε και πάρα πολλές άλλες ασθένειες. Δηλαδή, είδαμε ότι φέτος στη χώρα μας έχουμε γρίπη τον Αύγουστο. Κάτι το οποίο δεν είχαμε συνηθίσει να το βλέπουμε. Δηλαδή, και τώρα που λέμε στον κόσμο, κάντε τώρα το εμβόλιο γρίπης, όλοι λένε, μα γιατί η γρίπη έρχεται Μάρτιο, Φεβρουάριο, δεν έρχεται τώρα η γρίπη. Μα τον Αύγουστο είχαμε πάρα πολλά κρούσματα γρίπης στη χώρα μας. Δηλαδή, όλα έχουν αλλάξει. Δεν υπάρχουν αυτά τα στεγανά τα οποία λέμε, τον Ιανουάριο θα έχουμε αυτό, στην Ελλάδα θα έχουμε αυτές τις ασθένειες. Είμαστε όλοι σε ένα πλανήτη που βάλετε από παντού. Ό,τι έχει η Αφρική, σε λίγο μπορεί να το έχουμε κι εμείς εδώ στην Ελλάδα.
Κύριε Συνολάκη, μέσα σε αυτή την κατάσταση της κλιματικής κρίσης και με όλα αυτά που συζητάμε τώρα, υπάρχει και ένας άλλος παράγοντας που έχει να κάνει με τις εξελίξεις και με τον πόλεμο στην Ουκρανία και με μια στροφή που, μια τέλος πάντων, λύση ανάγκης που επιλέγουν χώρες και η Ελλάδα για μια επιστροφή, αν θέλετε, σε παραδοσιακές μορφές ενέργειας. Και διερωτάμε αν αυτό πρόκειται για λελογισμένο ρίσκο ή αν ο διάβολος κρύβεται στις λεπτομέρειες. Δηλαδή, αν πάμε να ρίξουμε λάδι στη φωτιά για άλλη μια φορά. Ξέρετε, είναι ένα παζάρι με τον... Είναι φαουστικό παζάρι. Όλοι ξέρουμε την ιστορία του Φάουστ. Και όλοι ξέρουμε το τι έγινε και ποια το τι συνέβη. Και όλοι ξέρουμε ότι ο Φάουστ πήρε αυτό που ήθελε, αλλά στο τέλος του ζητήθηκε να πληρώσει το λογαριασμό. Στην ιστορία του Φάουστ, βέβαια, υπάρχει ο καλός Θεός που τον συγχωρεί και ουσιαστικά τον στέλνει τον διάβολο και του λέει κάτσε εκεί πέρα και ο διάβολος στο τέλος του Φάουστ παραπονείται στο Θεό όπως κάθε φορά παίρνει his way. Δεν νομίζω ότι θα έχουμε το ίδιο τέλος με τον Φάουστ. Προσωπικά είμαι τελείως αντίθετος σε οποιοδήποτε είδους τέτοιου Φαουστιαν bargain το οποίο γίνεται. Δηλαδή, ξαφνικά ξαναβγάλαμε τον Λιγνίτη. Δηλαδή, ο Λιγνίτης ξαναπήρε από εκεί πέρα που είχαμε φτάσει σε ένα σημείο. Νομίζω σαν ανθρωπότητα να τον βάλουμε τον Λιγνίτη πίσω μας και στην Ευρώπη και μάλιστα στην Ελλάδα είχαμε φτάσει και στα πιο αισιόδοξα σενάρια για την κλιματική ουδετερότητα και πηγαίνοντας προς το 2030 και το 2050. Ακριβώς πριν από σχεδόν 1,5 χρόνο στην Εθνική Επιτροπή, Επιστημονική Επιτροπή για την Κλιματική Αλλαγή, μιλούσαμε για ένα threshold το 2025 που να κλείσουμε τις λιγνητικές μονάδες. Και ήταν μερικοί άνθρωποι, μα όχι το 25, μην τις κλείσετε αμέσως κτλ. Και να έχουμε το φυσικό αέριο σαν ένα transition fuel. Και ξαφνικά τώρα ερχόμαστε και όχι μόνο δώσαμε νέο αέρα στις λιγνητικές μονάδες, βγαίνουν μέτρα για το πετρέλαιο θέρμανσης. Εδώ πέρα που είχε γίνει μια τεράστια προσπάθεια να πιστούν τουλάχιστον στις πόλεις να γίνει αντικατάσταση των καυστήρων από πετρέλαιο σε φυσικό αέριο. Και μάλιστα υπήρχε και η άλλη άποψη στην Επιτροπή που λέγαμε κατευθείαν να πάμε και σε αντλίες θερμότητας. Ξαφνικά και σε αυτό υπάρχει ένα πισωγύρισμα. Καταλαβαίνω ότι υπάρχουν πολιτικές ανάγκες, αλλά από την άλλη πλευρά δεν νομίζω ότι έχει τα αποτελέσματα, και δεν είναι αυτό κάτι το οποίο γίνεται μονάχα στην Ελλάδα, σε όλη την Ευρώπη. Τα αποτελέσματα αυτού του πισωγυρίσματος δεν νομίζω ότι τα έχουμε υπολογίσει. Βέβαια, από την άλλη πλευρά έχουν αρχίσει και επιταχύνονται το transition στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Τώρα, τι θα γίνει στην πορεία, δηλαδή, πόσο πίσω, φυσικά αυτό εξαρτάται, πόσο πίσω θα μας τραβήξει, εξαρτάται πόσο τραβάει ο πόλεμος. Αλλά και μόνο το γεγονός ότι συμβολικά δώσαμε νέα ζωή στο λιγνίτη και νέα ζωή στο πετρέλαιο θέρμανσης, αυτό νομίζω δεν ήταν κάτι το οποίο το περιμέναμε. Κυρία Κοτανίδου, κατά πόσο με όσα συζητάμε, λοιπόν, φαντάζει ότι πόσο βέβαιο είναι το μέλλον. Στην επόμενη υγειονομική κρίση θα είμαστε έτοιμοι, γιατί η αλήθεια είναι ότι αυτό που συζητούν όλοι και οι επιδημιολόγοι και όλοι οι επιστήμονες είναι ότι μάλλον θα έχουμε και άλλες επιδημιολογικές κρίσεις. Οπότε, υγειονομικές κρίσεις. Οπότε, είμαστε προετοιμασμένοι για την επόμενη υγειονομική κρίση που θα συναντήσουμε. Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή η επιστήμη προετοιμάζεται πολύ έντονα για την επόμενη υγειονομική κρίση. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Ξέρετε ποια είναι. Ενδεχομένως. Αυτό το οποίο πρέπει να καταλάβουμε όλοι ότι πρέπει να έχουμε εμπιστοσύνη στους επιστήμονες. Mm-hmm. Το βασικό για μένα είναι αυτό. Δηλαδή, αυτό το οποίο ζήσαμε στην πανδημία ήταν η αμφισβήτηση της ύπαρξης των γιατρών, των φαρμάκων, των εμβολίων. Όλα αυτά αμφισβητήθηκαν πολύ έντονα και θεωρώ ότι πήγανε αρκετό κόσμο και πίσω και με ολέθρια αποτελέσματα. Το βασικό το οποίο αυτή τη στιγμή όλη η Ευρώπη και η Αμερική κάνει, προετοιμάζει την ιατρική κοινότητα
στο πώς πρέπει να αντιμετωπίζει πολύ καλύτερα την ερχόμενη υγειονομική κρίση. Δηλαδή, προετοιμάζεται ένα πολύ μεγάλο ποσοστό από τους γιατρούς και τους νοσηλευτές και το παραϊατρικό προσωπικό στην αντιμετώπιση αυτής της κρίσης. Δεν θα χρειαστεί την επόμενη κρίση να την αντιμετωπίσουν μόνο συγκεκριμένες ειδικότητες. Πολύ περισσότεροι επιστήμονες θα είναι έτοιμοι να μπουν στον πόλεμο της επόμενης κρίσης. Κύριε Καραπανάγο, διαφάνηκε μια αλλαγή λίγο και στην προσέγγιση και στη φιλοσοφία των γιατρών χωρίς σύνορα. Και θα ήθελα λίγο να μας εξηγήσετε, εντάσσοντας δηλαδή τη διάσταση της πλανητικής υγείας, λίγο πρακτικά τι σημαίνει αυτό. Και επειδή μας πιέζει και ο χρόνος αρκετά, θα ήθελα στην ερώτησή σας να κάνω και την τελευταία ερώτηση που σας αφορά όλους. Ποια είναι η ευθύνη του καθένα από εμάς, ατομικά και της καθεμίας, ποια είναι η δική μας ευθύνη για να βοηθήσουμε να αλλάξει η συζήτηση, αν και είναι το ζητούμενο όλης της ημέρας για το τι μπορεί να κάνει ο καθένας, και ποια είναι οι πολιτικές οι οποίες θα έπρεπε να έχουν προτεραιότητα σε αυτή την προσπάθεια. Ξεκινήσω με εσάς και θα κλείσω με τους υπόλοιπους. Για τους γιατρούς χωρίς σύνορα, είναι αυτό που είπα αρχικά. Αργήσαμε κι εμείς πολύ σε ένας οργανισμός έκτακτων αναγκών, ιατρικών αναγκών. Mm-hmm. Κοιτάζαμε πάρα πολύ σε πολύ μικρή κλίμακα τα προβλήματα. Αργήσαμε κι εμείς να δούμε πόσο σημαντικό ήταν αυτή η παγκόσμια διασύνδεση. Είχαμε στήσει όλη μας την ανατροφοδότηση, όλη μας τη διανομή φαρμάκων, πρώτων υλών που χρειαζόμαστε στο πεδίο, με παραδοσιακούς τρόπους, οι οποίοι ήταν πολύ επιβαρυντικοί για το mm-hmm. περιβάλλον. Αγνοούσαμε παρεμβάσεις οι οποίες θα έπρεπε να είναι πολύ πιο τοπικά σχεδιασμένες. Υπάρχει λοιπόν ένα κομμάτι το οποίο αφορά την οργάνωση και το αποτύπωμα της οργάνωσης, το πλανητικό, οπότε προσπαθούμε να ορθολογικοποιήσουμε την διακίνηση των φαρμάκων μας, είμαστε μια παγκόσμια οργάνωση, mm-hmm. προσπαθώς στέλνουμε κόσμο παντού. Το ένα κομμάτι είναι αυτό. Για μένα το πιο σημαντικό από την ιατρική πλευρά είναι το ότι έχουμε αρχίσει να μιλάμε με τις κοινότητες πολύ πιο άμεσα και να σχεδιάζουμε τις παρεμβάσεις μας με τρόπο που να συμπεριλαμβάνει τον τρόπο σκέψης της κοινότητας που γνωρίζει το περιβάλλον στο οποίο πάμε. Ένα μεγάλο λάθος πάντα που κάναμε ήταν να πηγαίνουμε ξέροντας mm-hmm. και να λέμε τι πρέπει να γίνει. Τρουναλιστικό αυτό το... Αυτό είναι το πιο σημαντικό για μένα και ωραίο που έχω δει. Το μάθανα στο πανεπιστήμιο, το είδα στην πράξη εκεί, το είδα στην πράξη στις αποστολές μας. Τι μπορούμε να κάνουμε, δεν ξέρω. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι ένα στατιστικό, θα πάω πίσω στη χολέρα, ένα στατιστικό, γιατί ξέρουμε πολύ καλά, η χολέρα είναι μια πολύ γνωστή ασθένεια, ξέρουμε πολύ καλά τον κύκλο της, τις παραμέτρους που την επηρεάζουν, αν και ας είναι περίπλοκη, έχουμε τα μονοπάτια. Αυτό που βλέπαμε, για μένα το πολύ ενδιαφέρον στατιστικό ήταν το εξής. Μειωνόταν κατακόρυφα η πιθανότητα ένα νοικοκυριό να έχει κρούσματα χολέρας αν απλά υπήρχε σαπούνι μέσα στο σπίτι. Απλά πράγματα. Θέλω μάλλον να εστιάσω αυτά και τα περίπλοκα είναι πολύ σημαντικά και το COP26 είναι πολύ σημαντικό σε αυτή την κλίμακα. Στο δικό μας το κομμάτι, απλά πράγματα μπορούν να κάνουν διαφορά. Όχι μόνο αυτά, αλλά θα μείνω σε αυτό εγώ. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Κοτανίδου. Κοιτάξτε, πρέπει και ο δυτικός κόσμος να διαφοροποιήσει λίγο τη σκέψη του. Αυτή τη στιγμή εμείς οι δυτικοί έχουμε μάθει ότι εντάξει, έχω κάτι, θα πάρω ένα φάρμακο, θα μου περάσει. Αυτό το οποίο πρέπει να μάθουμε ότι το φάρμακο είναι φαρμάκι. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία, γι' αυτό είναι και το όνομά του. Πρέπει να κάνουμε πρόληψη, να μην έχουμε ανάγκη τα φάρμακα και όταν πρέπει να πάρουμε φάρμακα, αυτά να είναι τα απολύτως αναγκαία. Έχουμε την τάση όλοι να πηγαίνουμε στο φαρμακείο και να λένε έχω μία ίωση, δώστε μου ένα αντιβιωτικό. Δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα από το να κάνουμε εμείς οι ίδιοι τους γιατρούς του εαυτού μας και ο πρόθυμος φαρμακοποιός να μας δίνει το αντιβιωτικό το οποίο θεωρεί ότι είναι κατάλληλο να σκοτώσει τον ιό, το κορονοϊό και οποιονδήποτε άλλον ιό. Αυτά είναι τα τεράστια λάθη τα οποία έχει κάνει ο δυτικός κόσμος, τα οποία τώρα τα πληρώνουμε. Αυτή τη στιγμή όταν έρχεται ένας άρρωστος στο νοσοκομείο, ψάχνουμε τα τελευταία αντιβιωτικά, τα οποία δυστυχώς δεν είναι κάτι το οποίο βγαίνει κάθε μήνα να βγαίνει και ένα καινούργιο αντιβιωτικό. Θα κάνουμε άλλα 10 χρόνια για να δούμε καινούργια αντιβιωτικά. Και δυστυχώς σήμερα έχουμε πάρα πολλά μικρόβια στα νοσοκομεία, τα οποία είναι
MDR, XDR, δηλαδή μικρόβια τα οποία δεν ακούνε σε κανένα αντιβιωτικό. Και δυστυχώς αυτά τα μικρόβια σκοτώνουν τους ανθρώπους που έχουν μειωμένη άμυνα. Δηλαδή εμείς όμως είμαστε αυτοί που έχουμε προκαλέσει αυτό το πράγμα. Εμείς είμαστε υπεύθυνοι για όλα αυτά. Γι' αυτό πρέπει και εμείς να αναρωτηθούμε. Ο κάθε ένας από εμάς πρέπει να καθίσει και να σκεφτεί για ποιο λόγο το κάνω εγώ αυτή τη στιγμή αυτό. Μήπως θα βλάψω κάποιον άλλον, μήπως θα σκοτώσω το φίλο μου μεθαύριο. Κύριε Συνολάκη. Θέλω να επανέλθω σε ένα σημείο που έκανε η κυρία Κοτανίδου, που είναι πάρα πολύ σημαντικό και εσείς, ότι αυτό το εικόνες που βλέπουμε, που μπορεί να μην είναι πάρα πολύ οικίες. Θέλω να σας, από την εμπειρία μου στα ακραία φαινόμενα και έχω περάσει όλη τη ζωή μου κοιτάζοντας και μελετώντας ακραία φαινόμενα in the field και φυσικά τη φαινομενολογία και κοιτάζοντας πώς η κλιματική αλλαγή τα επηρεάζει. Θέλω να σας πω κάτι το οποίο δεν είχε σχέση με την κλιματική αλλαγή. Το τσουνάμι της Ινδονησίας το 2004 που σκότωσε 250.000 ανθρώπους. Όταν το βλέπαμε αυτό στη Δύση, κανένας δεν μπορούσε ποτέ να φανταστεί ότι χειρότερες σκηνές από αυτές θα βλέπαμε στην Ιαπωνία 7 χρόνια αργότερα το 2011. Ποιο είναι το μάθημα εδώ πέρα. Ότι πρέπει πάντα να σκεφτόμαστε και να το χειρότερο δυνατό σενάριο. Mm-hmm. Δεν σας λέω το σενάριο που πέφτει ένας αστεροειδής στη Γη, η Γη σπάει στα δύο και τελειώνει η ιστορία. Αλλά υπάρχουν άλλα σενάρια και το οποίο σαν κοινωνία και σαν εταιρείες δεν το κάνουμε. Κοιτάξτε, Φερρυπίν, την Boeing, τι έπαθε με τα ατύχημα στα 737. Δεν είχαν κοιτάξει όλα αυτά τα σενάρια γιατί τους φαινόντουσαν πάρα πολύ περίεργα. Και ακόμα και όταν έγινε το πρώτο δυστύχημα στην Ινδονησία, υπήρχε το πρώτο Boeing, το 737 που έπεσε, ήταν πρώτα στην Ινδονησία. Είχαν σκεφτεί και πάρα πολλοί άνθρωποι, βρε παιδί μου, φταίγαν οι πιλότοι, δεν ήταν δυτικοί πιλότοι, δεν ξέρανε, δεν κάνανε, δεν είχαν την εμπειρία, ήταν αυτό εκείνο και μπούμ, μερικούς μήνες αργότερα γίνεται στην Αιθιοπία και βρίσκεται. Τι θέλω να σας πω με όλα αυτά τα πράγματα, ότι είναι τόσα πράγματα τα οποία δεν ξέρουμε και δεν γνωρίζουμε, που δεν μπορούμε να μην σκεφτόμαστε το χειρότερο σενάριο και συγχρόνως να παίρνουμε τα μέτρα μας. Και για να τελειώσω, τα τρία πράγματα που θα έλεγα σαν την προσωπική μας responsibility και θα το πω στα αγγλικά, recycle, reuse, reduce. Αυτό είναι τα τρία R's τα οποία τα μαθαίναμε στο Πανεπιστήμιο πριν από 40 χρόνια, ξαφνικά τα έχουμε ξεχάσει. Και νομίζω ότι με την κλιματική αλλαγή είναι πάρα πάρα πολύ σημαντικό και σαν άνθρωποι και σαν εταιρείες. Recycle, reduce, reuse. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και τους τρεις. Σας ευχαριστώ όλους που μείνατε μέχρι αυτή την ώρα. Και το Ελληνοαμερικανικό Εμπορικό Επιμελητήριο για αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα σημερινή ημέρα. Καλό βράδυ.